Θα σας σηκωθεί κυρίες και κύριοι και η τρίχα στο δεξί και στο αριστερό χέρι των χεριών σας. Πάλι. Και να δούμε τη τζουτσού μας φορά παρτίδα στο διαδίκτυο. Είναι τρομερό κυρίες και κύριοι. Γελάω και βήχω κυρίες και κύριοι ταυτόχρονα. Φίλε μου, παλιέ και αγαπημένα αρνιακέ, συμμαθήτσι σου. Πάμε. Ξέρετε ποιες εννοώ, τις που μπιπ τσάρας του και δεν έχει. Τον παγιδεύει και τον οδηγεί στον κόλευτο. Απ' τα ψηλά. Πάμε βάλει. Το μυστικό που θα αλλάξει τη ζωή του. Πάμε βάλει. Έλα, δώστε. Ο Πάνος Καμένος που έχω πνίξει ένα κομμάτι βαγόνια. Χτες με πατάτε στο φούρνο μόνο. Εσείς θα τη δείτε και θα την ακούσετε από κοντά. Έλα να μην μιλάνε απ' έξω την κυρία Αλέφαντε, σου λέω, έκλεισαν οι πόρτες, δεν μπαίνεις, δεν μπαίνεις. Δεν μπαίνεις και σάρι, σου λέω, 9 και 4 το έκλεισε η πόρτα, δεν μπαίνεις. Άρε Θεέ μου. Πάπη, γιατί ήρθες από εκεί, δεν βλέπω τίποτα.